Γεια και χαρά σε όλους. Τι θα δούμε σήμερα? Ένα ηλεκτρικό πατίνι. Είναι το πρώτο πατίνι που παρουσιάζω στο κανάλι μου. Πρόκειται για το Kugo Kirin S1 Pro. Είναι ένα πατίνι μικρού μεγέθους, οικονομικό, με 8 ίντζες τροχούς, οι οποίοι είναι συμπαγείς. Σημαίνει δεν χρειάζεται καμία συντήρηση. When we so young, I could never see forever. We go midnight driving down that lane, pretending the whole world was lame. Διαθέτει αμορτισέρ πίσω και μπροστά. Θα δούμε και λίγο πώς δουλεύουν τα αμορτισέρ. Είναι αναδιπλούμενο, θα το δούμε στη συνέχεια. Το πάτωμά του είναι αντιολισθητικό. Βλέπουμε και το stand που διαθέτει. Μηχανικό φρένο, πατώντας το εδώ, και φρένο κινητήρα, είναι εδώ το φρένο, πολύ αποτελεσματικό, φρενάρει τον κινητήρα. Και σε συνδυασμό με το μηχανικό που είπαμε εδώ, έχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Για να το ενεργοποιήσουμε, πατάμε παρατεταμένα το κόκκινο κουμπί, εμφανίζεται η οθόνη, συνολικά χιλιόμετρα, οι ταχύτητες, οι οποίες αλλάζουν πατώντας συνεχόμενα το μπουτόν, πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Εδώ είναι ο χιλιομετρητής, εδώ είναι το γκάζι, πατώντας 2 φορές ενεργοποιούνται τα φώτα, εδώ, αποτελεσματικά φώτα.
did we need the thrill to be happy? Nothing does I feel the love now, don't we? We'll go on. Eventually, what goes up must come down. Και πίσω. Και αναβοσβήνει όταν πατήσουμε το φρένο του κινητήρα, το πίσω φως. Διαθέτει μοτέρ brushless 350 W και μία μπαταρία 36 V 7,5 αμπέρ. Οι ταχύτητες να σημειώσω σύμφωνα με τον κατασκευαστή. Με την πρώτη ταχύτητα έχουμε μια τελική 12 χιλιόμετρων, με τη δευτέρα 20 χιλιόμετρα και με την τρίτη 30 χιλιόμετρα. Το βάρος του είναι στα 14 κιλά περίπου και μπορεί να μεταφέρει αναβάτη βάρους έως 120 κιλών. Η δε αυτονομία του ανέρχεται περίπου στα 30 χιλιόμετρα, καθώς και αντίστοιχα 30 χιλιόμετρα στο περίπου είναι η τελική ταχύτητα. Όπως ανέφερα, πρόκειται για ένα οικονομικό σκούτερ που έχει όλα τα απαραίτητα, είναι ελαφρύ και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μετακινήσεις σχεδόν παντού. Μεταφέρεται πολύ εύκολα. Ας δούμε λίγο και την αναδίπλωση. Κλείνουμε το stand και πατάμε δυνατά με το πόδι μας εδώ, κατά αυτόν τον τρόπο. Κουμπάει κάτω, κατεβάζουμε, κλείδωσε και στη συνέχεια το μεταφέρουμε άνετα. Κατά τον ίδιο τρόπο για να ξεκλειδώσει, πατάμε, σηκώνουμε και είμαστε έτοιμοι.
για το συγκεκριμένο. Υπάρχει και εφαρμογή, της οποίας link για να την κατεβάσετε θα σας έχω κάτω στα σχόλια. Είναι και για Android και για iOS. HH Scooter. Ανοίγουμε το Bluetooth και το GPS. Τώρα έχουμε την εφαρμογή. Το σκούτερ εμφανίζεται σαν HH τάδε. Βλέπετε. Το password εξορισμού είναι 4 μηδενικά. Συνδέθηκε. Έχουμε αρκετές επιλογές. Να ανοίξουμε, να κλείσουμε τα φώτα. Να αλλάξουμε ταχύτητες. Και GPS υπάρχει. Βλέπετε. Θα συνδεθεί. Σας δείχνει το στίγμα σας που βρίσκεστε ανά πάσα στιγμή. Να σετάρετε οτιδήποτε θέλετε. Αλλάζει ταχύτητες κανονικά. Βλέπετε. Και το βασικότερο, μπορείς να κλειδώσεις το σκούτερ. Κλείδωσε. Με αποτέλεσμα τώρα έχει ακινητοποιηθεί ο πίσω τροχός. Δεν μπορεί να μετακινηθεί. Και να το σβήσουμε δηλαδή, αν δεν το ξεκλειδώσουμε από την εφαρμογή, το σκούτερ δεν μπορεί να μετακινηθεί. Είναι κλειδωμένο. Πρέπει να πατήσουμε ξεκλείδωμα. Ξεκλείδωσε. Τώρα λειτουργεί κανονικά. Η εφαρμογή είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Αυτά από εμένα και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.